Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Μπουλ ξανά αυτή τη φορά μόνη σε ένα έρημο νησί, σε ένα skyblock. Άσχετο χιόνι, πώς και από εδώ. Δεν μου φτάνει η μοναξιά μου. Διώχνω το μόνο μου φίλο, ένα χιόνι. Αντίο σου χιόνι. Χάρηκα που γνωριστήκαμε. Ναι καλά, lol. Hoping of dropping apples from these asshole trees. Oh, fuck me. Ακούτε ενδιαφέρουσο chat. Τα μεγάλα νησιά θεωρούνται clans, wolflight. Ο server λέγεται choicecraft. Choicecraft. It's your choice αν να παίξεις το fucking server ή αν παίξεις ένα απλό single player στο MC. Χαίστηκα, ό,τι κι αν κάνετε. Το μόνο που με νοιάζει να απολαύσετε τα βιντεάκια μου. Και είναι καλής ποιότητας, believe me. Είμαι καλύτερος από το Geek. Λόλερ. Το έχω κολλήσει εδώ. Τι λάκνω αυτό το fucking bodycam. Ένα Zopling. Έχω ήδη ένα Zopling μέσα στο chest. Θυμάμαι από το προηγούμενο Moyland που διέγραψα για χάρη σας. Fucking bastard! Φοβάμαι να πέσω και να χάσω τη μόνη μου συντροφιά. Ένα τυχαίο Zopling που έπαιξε από τον ουρανό. Από ένα κολολίβο έπεσε, αλλά εντάξει. Λίγο snow. Εξολοδρευτής snow. Snow killer. Και αν το βιντεάκι σταματήσει υπάρχει και part 2, believe me. Θα είναι πιο fucking γιατί θα παίζω πάλι εγώ. Απλώς δεν θα είναι το part 1. Το μαλακισμένο το bodycam θα μου το κλείσει επειδή λέει δεν έχω πάνω από 10 λεπτά free bodycam. Σε δαρέ μου. Καλό. Αυτός είμαι εγώ, super pro. Καλό παιδάκι. Now let's break some fucking leaves. Some fucking wood. Αν δεν θέλετε να βλέπετε απλώς single player, δέστε ένα βιντεάκι ενός άλλου. Αν βλέπετε απλώς για να γελάτε με τις βλακίες κάποιου, δέστε κάτι αστείο. Εγώ είμαι super αστείος! Αλλά υπάρχουν και καλύτεροι. Το παραδέχομαι. Δεν είμαι ο πιο πρώτο του κόσμου. Είμαι Purchase or Tollade, ένα-δύο τρία. Can I join a skyblock? Το skyblock είναι ένα μικρό πράγμα τσουλάκι. Στην άκρη του γαλαξία. Yo! Το Zopling θα τοποθετηθεί εδώ. Και το chest είναι ακόμα ανοιχτό ή έχω εγώ lag? Λάθος σημείο. Zopling, δεν ήσουν εδώ. Θα σου κάνω μήνυση αν ξαναμεταφερθείς. Πού πήγε? Να το. Good boy. Είναι girl. Τα Zopling είναι boys ή girls? Για να ξέρω αναλόγως να το βρίζω. Κομμού του lag μου μέσα. Ναι. Every stone donate. Και κοιτάω. 1, 2, 3. If you are donator, say 1, 2, 3. I'm not a donator of this fucking server. Αλλά δεν μπορούσα να γίνω. Γιατί εγώ κάνω donates μόνο όταν ο server αξίζει. Και εδώ δεν είμαστε στην κατάλληλη περίπτωση. Για ένα color rank ή για κάνα full diamond armor, εντάξει, θα κάνω ένα bridge σε κάνα βιντεάκι μου. Εν τω μεταξύ τα FPS μου είναι λιγότερα, είναι πιο μικρά και από τη θεία μου. Εντάξει, έχω αυτό το κουσούρι να έχω μικρότερους συγγενείς. Ο θείος μου είναι μικρότερος από μένα. Είμαι το μεγάλο ανιψάκι. Κακό ανιψάκι. Άμμος! We find some sand! Για κακτούς! Πού πήγε το dirt μου? Απαιτώ το dirt μου, αλλιώς θα κάνω μείνει στην εταιρεία.
Items, bucket, seeds, checkout shop. Και έπεσε στον ουρανό. Δύστιχο ντέρτο που δεν θα ξαναδώ ποτέ ξανά και ούτε πρόκειται. Δεν θα σε ξεχωρίσω. Δεν θα σε ξεχώριζα ακόμη κι αν ζούσες. Το L-Shift σου βάζει μια στάση εντωμεταξύ. Fucking. Αν το γυρίσεις από πίσω λες δες τον κόλο μου, δες τον κόλο μου. Και αν πες τώρα με αυτά τα items. Αχα! Why? Τι έκανα? Το κότσο! Πού τα βρήκες αυτά τα items, ρε μαλάκα? Γεια σου τυχαίο κομματιά μου. Πώς πάνε τα κέφια? Ξέρω τα rules του Skyblock. Έχω παίξει άλλους 50 Skyblock server. Μην το ψάχνεις. Το advertis δούλεψε. Μπήκανε 50 άτομα σε αυτό το server σήμερα. Άλλα τόσα. Και μη λέτε πως είναι άλλοι με crack. Το server είναι premium. Θα μου πείτε κάποια στιγμή γύρνα και cracked. Όλοι cracked είμαστε. Εντάξει. Την επόμενη φορά έχουμε cracked server. Σοβαρά τώρα υποτίθεται πως το έκανα σωστά. Γιατί τώρα θα σας δείχνω την αρχαία τέχνη του να σπάς cobblestone. Αυτή είναι οι βασικές αρχές του Skyblock. I hope you enjoy it. Σπάτε cobblestone μετά. Θα σας δείξω πως το κάνετε, γιατί μπορεί να μην το ξέρετε. LOL. I'm fucking pro. Πιάμε. Fuck. Τέλος πάντων. Τα λέμε.